εμείς. Και παίζει κιθάρα. Έπαιζε στα μαγαζιά όταν ανακαλύφθηκε το ΕΚΟ. Κατάλαβες που ήτανε. Στην αρχή όμως πώς ήτανε? Επί 2, επί 4, επί 8, επί 16. Και όλοι οι τραγουδιστές είχαν πάθει μια μανία με τον καινούργια τεχνολογία και να μας κάνει λίγο στην παραλία που έπαιζες πώς τραγουδούσε. Καταρχήν ήταν εποχή που δεν υπήρχε. Ο κλάδος ηχολήπτης δεν υπήρχε. Δηλαδή ήταν μια κονσόλα, όλα τα όργανα βγαίναν από φυσικού τους και ο κάθε τραγουδιστής που έβγαινε έβαζε τον εαυτό του στο τέρμα και χαμήλωνε τους άλλους. Και υπήρχε το ΕΚΟ. Το ΕΚΟ είναι ναι. Στα πανηγύρια που λέει special. Λοιπόν, το Ρωμιά σ' αγάπησε Ρωμιά. Και έχει βγει ένας, ας πούμε, σε ένα μαγαζί που παίζει εκείνη την εποχή. Παίζαμε 2-3 τραγούδια και μετά 3.000 επέτεικα. Παίζαμε το Ρωμιό σ' αγάπησε Ρωμιά. Ένα ρεματζόρο που ξέρω. Και ακούστε τι άκουγα. Και κάθεται το ΕΚΟ ακριβώς στη ταχύτητα. Τουρούμ κακάτσου, ντάν τουρούμ κακάτσου, ντάν τουρούμ τσατσατσου, ντάν τουρούμ. Και λέει το Ρωμιό σ' αγάπησε πίπησε ρε και δεν θες και δεν θες μετά όμως μετά ήταν το κάτω στον Πειραιά. Κάτω στον πι, κάτω στον πι. Σε καλό μας παιδιά. Για να καταλάβεις από πότε το Λοιπόν, αγαμηθείτε. Καληνύχτα σας. Λοιπόν, να κλείσουμε ένα σύνθημα. Ναι. Πες Ηρωκλή. Που λέει εμείς οι πόντοι είμαστε, παιδιά πολύ εντάξει, Και έχουμε τους φίλους μας, Μιστάξει και βρέξει. Καληνύχτα.